Всем привет, дамы и господа, с вами майор, блядь. Ой, так. И сегодня, блядь, будем играть в фазмофобию. Хули у меня уже это... Я пиздец давно как не играл. Давай, открывай ворота, блядь. Ага. Ага. Угу. Эпа. Что я... Малак. Ура. Ага. Спасибо. Спасибо. Ага. Adaymış. Πίπα. Πού πέφτει εδώ η θερμοκρασία, Άμμο το σπίτι. Φοβάμαι. Δεν μπορώ. Που είναι ο Τζόσου, ρε γάμο, δεν μπορώ. Φοβάμαι. Ρε πατσαβούρι, πού είσαι γάμο το σπίτι? Γάμο το σόι σου. Ρε μπάμπουλα, πού είσαι ρε μαλάκα? Πού είναι το μικρόφωνο να κάνω το σπίτι? Голосовой чат, бороться на Б, на Б. Ρε πατσαβούρι μαλακισμένο, πού είσαι εδώ, Малака. Сюда иди нахуй, долбоёбище, блядь. Пидорасина ебаная. Έλα να σου κάνω πίπα, ρε μαλάκα. Сюда нахуй, долбоёб, блядь. Уёбище ебаное, скотобаза ебаная, блядь. Так, θες να σου κάνω πίπα, θα σου κάνω πίπα. Θα σου κάνω μεγάλη πίπα. Το νιώθω πίσω μου. Σαν να έχει κάτσει πίσω μου, μαλάκας. Με το φανάρι. Ρε παπάρα, έλα να σου κάνω μασάζ. Θες μασάζ? Ένα ωραίο μασάζ, άμα θες. Κολόπεδο. Πώς το λένε το μαλάκα έτσι? Πώς ανοίγει, ξέχασα να το σπίτι. Άνα. Πώς το λέει το παπάρα έτσι πέρα? Μαρία Βίλιαμς. Γάμω το σπίτι σου. Μαρία Βίλιαμς. Fuck you. Γαμάω το σπίτι σου. Παπάρα. Τι είναι αυτό? Τα πάρω όλα. Πω. Στάζω. Κάτσε, δεν κατάλαβα. Όχι. Αφού άναψε εγώ εδώ τα φώτα μου, ρε, μη μου τα σβήνεις, μωρή πουτάνα. Ρε μωρή πουτάνα, που είσαι εδώ, ρε. Γαμάω, ρε, πούστη. Γαμάω.
Έλα βγες μωρή, Μαρία Καριόλα Στούιελ. Αλλά γάμω το σπίτι. Τι έχω πάθει εγώ. Με μια χαρά, με μια χαρά. Πάμε να τις μιλήσουμε μωρή. Καριόλα Στούιελ μωρή. Με σβηστά φώτα είμαι γάμισε. Πώς τη λένε την μπαμπάρα? Мария Вильямс, иди сюда, долбоебка, блядь. Рот твой топтал нахуй, блядь. Уебище ебаное нахуй. Ко мне сюда иди. Мария Уильямс, come here. Fuck you, motherfucker. You motherfucker, bitch. Yo, nobody knows Mesdon Hall. Level Halls. Πού είναι η μαλακισμένη εδώ πέρα? Maria Williams, come here, come here, where are you? Maria Williams, where are you? Maria Williams, where are you? Рот твой шатал, блядь. Пацаура. Maria Williams, where are you? Maria Williams, where are you? Maria Williams, fuck you, motherfucker, fuck you, fuck you. Maria Williams, fuck you, motherfucker. Σε γαμάω ρε. Πουτάνα, ρε, πουτάνα. Έλα ρε γάμο το σπίτι. Μαλάκα. Άντε χαμίσου μωρή κολόγρια. Μαλάκα. Στου γυάλο μαλάκα. Φύγε στη χώρα σου. Στη χώρα σου φύγε. Στου γυάλο. Στου διάλο κολόγρια. Μαλάκα. Είναι κοντά μου. Την έβαψα γάμο, θα με γαμίσει. Και δεν τη βλέπω ρε μαλάκα. Πόρε πω. Θα φάμε πίπα γάμο το πόρε μαλάκα. Θα μας γαμίσει. Ήρθε η ώρα να κάνουμε το στραβό. Το σταυρό μας. Σώσε μας Κύριε λες. Τι πετάει μωρέ η καριόλα εκεί πέρα γάμα το σπίτι. Και πόρτες ανοίγει. Ρε καριόλα κλείσεις τις πόρτες μαλάκα, κρυώνω. Κακώς το είπα στο μικρόφωνο γιατί... Ακούτε. Σαν ράδιο να παίζει εκεί πέρα. Πού εδώ. Ραδιοπριούμε. Αχα.
καμιά κολόγρια, το νιώθω μαλάκα. Θα είναι καμιά κολόγρια μαλάκα. Βάζω καπνός μαλάκα. Καίγομαι, στάζω πολύ μαλάκα, στάζω. Θα ξεκινήσω να αρχίζω πολύ μαλάκα. Άμα ανοίξει πόρτες θα τις κλείσω αμέσως. Κάτσε. Κάνει πολύ κρύο γάμα. Φοβάμαι. Πού είναι αυτή η κολόγρια, στο ίδιο γάμο το σπίτι. Μωρόι. Ονιέρ. Близнецы. Δίδυμα. Μίμικ. Μίκι Μάους, κάτι μαλακίες. Στο ίδιο να ξέρω. 15η φορά παίζω. Και τελευταία φορά. Δεν ξαναπαίζω νύχτα. Φοβάμαι μάλακα. Έχει πιάσει ο Μπούτσος. Μωρόι Όνιερ. Είναι αυτή η μαλακία. Μαλακά. Γυρνά πίσω. Σου γαμίσω το σόι. Είναι αυτή η μαλακία. Το νιώθω μαλάκα. Θα έχει και αυτή εδώ η μαλακία. Αυτό είναι. Πρέπει να φύγουμε μαλάκα. Θα στάξω μαλάκα. Στάζω. Πολύ μαλάκα. Δεν μπορώ μαλάκα. Μαλάκα, είναι αυτή κοντά, το νιώθω. Σαν να έχει κάτσει η πατσαβούρα εκεί να μυρίζει μαλάκα. Τα σάρια μου που... Μαλάκα, έκλασα. Μαλάκα, θα κάθεται εκεί η πατσαβούρα μαλάκα, θα μυρίζει τις κρανιές μου. Μαλάκα, έτριγω γυρνάει μαλάκα, δεν μπορώ να βγω. Φοβάμαι. Αχ, πού είσαι ρε. Να της βάλω το φαναράκι στον πάτο ρε μαλάκα. Του γέλα μαλάκα, φοβάμαι. Μαλάκα, μου τελείωσε το τσιγαράκι μαλάκα. Δεν μπορώ άλλο μαλάκα, κάνει κρύα. Μου έχει πρίξει εδώ μια καριόλα μαλάκα. Σαν να μην είναι άτμος από το στόμα μου, αλλά σαν να κάθεσαι να κάνεις vaping.
Δεν ξέρω να παίζω αυτό το παιχνίδι, μάλλον. Φοβάμαι, μαλάκα. Φοβάμαι, μαλάκα. Άμμο το σπίτι, ρε. Καριόλα. Κουράστηκα, μαλάκα, να κάθομαι με τον πάτο. Κάνω γυμναστική. Πάνω κάτω γάμο. Θέλω να φύγω, μαλάκα. Δεν μπορώ, μαλάκα, στάζω. Έχει κάτσει κολόγρια εκεί. Έχει κάτσει δίπλα στην πόρτα, μαλάκα. Μόλις κουνήθηκα λίγο, έκανε το βήμα εκεί. Μαλακισμένη. Κάνω vaping εδώ πέρα, μαλάκα. Έχω χυστεί εδώ, μαλάκα. Μυρίζει τις κρανιές μου. Μωρικάρι. Άντε γαμίσου, μωρή καριόλα, γαμώ το σπίτι σου, γαμώ. Σου γαμώ το σπίτι, μωρή καριόλα, στο γυάλο. Μαλάκα. Πάμε να φύγουμε, ρε Χιούστον. Να πάει να γαμηθεί. Στο γυάλο, μαλάκα. Στο γυάλο, γαμώ το σπίτι. Φύγαμε, μαλάκα, Χιούστον. Να πάει να γαμηθεί. Κέρδισα. Κάτι κέρδισα εδώ. Τίποτα. Στα αρχίδια μας. Φύγαμε. Πάω να παίξω κάτω. Έλα ρε μαλάκα. Νικόλας και εσύ γάμο το σπίτι. Σου γαμίσω το σόι. Πουτάνα, μωρέ, πουτάνα. Έλα ρε μαλάκα. Πω, τι γράφεις, πω, ρε. Λιώνω, μαλάκα, λιώνω, δεν μπορώ. Πίπα. Σε γαμάω όλους. Τι είχε εδώ, μπασκετάκι, πω. Ούτε για μπάσκετ δεν με γαμώ το σπίτι. Κάτσε, τους γαμίσω εγώ τώρα. Έλα ρε μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα. Ούτε ένα μαλάκα γάμο το σπίτι. Έλα ρε μαλάκα. Τι έκανα, πω. Ρε πρέπει να πάω για μπασκετμπολίστας γάμο. Γαμώ την πληροφορική, γάμο το σπίτι, γαμώ.